Κάτσε μετά, πες από το χέρι, 20 λεπτά από κάτω. Παίζαμε μπάλα. Στην ίδια χαρά. Τίποτα, δεν είναι το θέμα. Γι' αυτό με πήραν εδώ τα παιδιά για το δευτέρι. Δεν ξέρω. Θα πάω καλύτερα ήθελα να μου δώσει κάτι. Να με την Ελένη. Άρα, να σου λέει αύριο έρχεσαι στην πρωί εδώ, θα έρθει να φύγω. Λέει, άλλη στιγμή μου λέει να σου φύγω το μέτρο. Θα πάω λέει. Θα ανταλλάσσω μια μονάδα που ξέρεις. Δεν κάτι, εγώ απλά θα γύρω στο καλό που θα πάμε σπίτι. Μα τελικά έχει τέτοιο με το καλώδιο. Αυτό το... Με καλώδιο. Ναι. Σοβαρά. Με καλώδιο είναι. Ναι. Γιατί δεν το κάνουμε τότε, ρε Γιάννη. Πού να το ξέρω εγώ. Αυτός μας είπε χωρίς. Ας το μέσα να ανταλλάξουμε τότε.